η Παναγία στο Χρυσοβίτσι και το καθιστιό μου λίτο που έκλαιγα την Ελλάδα. Σίμωσα, έδεσα το αλογό μου σε ένα δέντρο, μπήκα μέσα και γονάτισα. Παναγία μου, βοήθησε και αυτή τη φορά τους Έλληνες να ψηφωθούν. Έκανα το σταυρό μου, ασπάστηκα την εικόνα της, βγήκα από το εκκλησάκι, πήρξα στο αλογό μου και έφυγα. Σε λίγο μπροστά μου ξεπετάγονταν 8 αρματωμένοι. Ο ξάδελφός μου Αντώνης Κολοκοτρώνης και 7 ανίστοιχοι. Κανείς δεν είναι στην πιάνα μου του Αντώνης, ούτε στην Αλωνίστενα. Είναι Φερνάτη. Ας μην είναι κανείς, αποκρίθηκα. Ο τόπος σε λίγο θα γεμίσει παλικάρια. Ο Θεός υπόγραψε τη λευτεριά της Ελλάδος και δεν θα πάρει πίσω την υπογραφή του. Με αυτή τη ρίση, κύριε Δήμαρχε, κύριε πρώην Αντιπεριφερειάρχες, κύριε Γιανακούρα και κύριε Ρουμελιώτη, κύριοι Αντιδήμαρχοι, κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριε πρώην Δήμαρχε, αγαπητοί συμπατριώτες, φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζω σε μια εκδήλωση μνήμης και τιμής για την επέτειο της άλωσης της Τριπολιτσάς. Η Τρίπολη, η ιστορική Τριπολιτσά και η Αρκαδία γενικότερα γιόρτασε την εβδομάδα που τελειώνει σήμερα τα 198 γενέθλια της ελευθερίας της και διατράνωσε με ηχηρούς τόνους την υπερηφάνεια της για το μοναδικό ιστορικό γεγονός της απελευθέρωσής της από τον απισόπιτο Οθωμανικό ζητό. Παρά τη χρονική στενότητα, δύο μόλις μήνες μετά τις εκλογές και ένα περίπου από την ανάληψη της διοίκησης του Δήμου, η νέα Δημοτική Αρχή, χάρη στην προσπάθεια του ανθρώπινου δυναμικού του Δήμου και των συλλόγων της πόλης μας, επώνυσε ένα πλούσιο εορταστικό πρόγραμμα αντάξιο των διαστάσεων και εορταζόμενων γεγονότων.
ακόμα ζενιδεύεται. Μένει στους πέντε δρόμους, αντριεύεται. Όμορφη και παράξενη παρίδα, ως αυτή που βούλαχε δεν είδα. Χωριά με την οριά, σε στείλω πρώτο στα νερά, να πας για να γραβάρεις. Μαζί θυμάσαι τη Σμαρό και την Καλαμαριά. Ξέχασες εκείνο το σκοπό που λέγανε οι χιλιάδοι. Άγιε Νικόλ φύλαγε κι Άγια Θαλασσινή. Αγαπούσε ο Δόκιμος κι οι δυο μαρμαρινοί. Κορίτσι μου, ένα κορδελάκι από τα Ερυθρία. Μέσα στο σκοτάδι, έτσι είναι η ζωή μας. Μεσημέρι βράδυ, έτσι είναι η ζωή μας. Μεσημέρι βράδυ. Μαέστρο μας είναι Χριστίνα. Έκανε εξαιρετική δουλειά. Και το μαέστρο, τον Γιώργο Τεμπαγιάτη και όλους τους μουσικούς, γιατί πραγματικά σαν πιλότος που είστε,
μας ταξιδέψατε στο αρκαδικό ουρανό. Αλλά εμείς θέλουμε να ακούσουμε άλλα πέντε τραγουδάκια, όσο θέλετε τέλος πάντων, αλλά θα θέλαμε να ακούσουμε.